Φανταστείτε να κρατάτε στα χέρια σας ένα μηχάνημα που κατασκευάστηκε μέσα στις τάχτες του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Ένα αντικείμενο από βαρύ σίδερο, καλώδια επενδυμένα με ύφασμα και ηλεκτρονικές λιχνίες που ανάβουν σαν μικρά κεριά στο σκοτάδι. Για τους πολλούς, ένα άχρηστο κομμάτι παλιοσίδερα. Για έναν Έλληνα αντάρτη στα βουνά της Πίνδου, όμως, αυτό το μηχάνημα ήταν το κλειδί για έναν χαμένο θησαυρό. Έναν θησαυρό που έμεινε θαμμένος κάτω από το ελληνικό χώμα για δεκαετίες. Σήμερα, θα ταξιδέψουμε πίσω στο 1940. Θα δούμε την άγνωστη ιστορία των πρώτων ανιχνευτών μετάλλων, της τεχνολογίας που άλλαξε την πορεία του πολέμου. Και μετά, θα μεταφερθούμε στην κατεχόμενη Ελλάδα. Εκεί όπου ένας άντρας ρίσκαρε τη ζωή του για να κλέψει ένα τέτοιο μηχάνημα από έναν νεκρό Γερμανό στρατιώτη. Μια ιστορία απόλυτα ρεαλιστική, γεμάτη αίμα, λάσπη, χρυσές λίρες και ένα οικογενειακό μυστικό που επιβιώνει μέχρι τις μέρες μας, κάπου σε ένα ορεινό χωριό της πατρίδας μας. Βρισκόμαστε στο έτος 1940. Ο κόσμος φλέγεται. Οι στρατοί δεν πολεμούν πλέον μόνο με σπαθιά και απλά τουφέκια, ο πόλεμος έχει γίνει βιομηχανικός. Και το μεγαλύτερο, το πιο ύπουλο όπλο σε αυτόν τον πόλεμο, κρύβεται κάτω από το έδαφος. Οι νάρκες. Χιλιάδες, εκατομμύρια νάρκες, θαμμένες στην άμμο της Αφρικής, στα χωράφια της Γαλλίας, στα περάσματα των Βαλκανίων. Μέχρι τότε, ο μόνος τρόπος για να βρει ένα στρατιώτης μια νάρκη ήταν η λόγχη. Ένας άντρας έπεφτε με την κοιλιά στη λάσπη, κρατώντας ένα μακρύ μαχαίρι, και κάρφωνε το χώμα κάθε λίγα εκατοστά με γωνία 45 μοιρών. Αν η κόγχη χτυπούσε σε μέταλλο, έπρεπε να σκάψει με τα νύχια. Μια λάθος κίνηση, μια παραπάνω πίεση, και ο στρατιώτης γινόταν κομμάτια. Η ανάγκη για κάτι νέο ήταν ζήτημα ζωής και θανάτου. Πώς ήταν, λοιπόν, αυτοί οι πρώτοι ανιχνευτές μετάλλων του 1940? Ξεχάστε τα σημερινά, ελαφριά, ψηφιακά μηχανήματα από ανθρακόνημα με τις οθόνες LCD. Το 1940, ένας ανιχνευτής μετάλλων ήταν ένας πραγματικός εφιάλτης βάρους και εργονομίας. Το σύστημα αποτελούνταν από τρία βασικά μέρη. Πρώτον, το σακίδιο της πλάτης. Ήταν ένα βαρύ, ξύλινο ή μεταλλικό κουτί, ντυμένο με καμβά, που ζύγιζε μαζί με τις μπαταρίες του πάνω από 12 με 15 κιλά. Μέσα του δεν είχε πλακέτες, αλλά τεράστιες, βαριές μπαταρίες ξηρού στοιχείου και γυάλινες ηλεκτρονικές λιχνίες καινού, που έπρεπε να ζεσταθούν για μερικά λεπτά πριν λειτουργήσουν. Αυτές οι λιχνίες ήταν εξαιρετικά ευαίσθητες. Αν ο στρατιώτης έπεφτε απότομα στο χώμα για να προστατευτεί από μια οβίδα, οι λιχνίες έσπαγαν και το μηχάνημα χρηστευόταν. Δεύτερον, ο βραχίωνας. Ένα μακρύ κοντάρι, συνήθως ξύλινο ή από βαρύ αλουμίνιο, στην άκρη του οποίου υπήρχε μια μεγάλη, κυκλική ή οβάλ πλάκα, το ποινίο. Αυτή η πλάκα ήταν γεμάτη με τυλιγμένο χάλκινο σύρμα, μονωμένο με πίσα κερί για να μην μπαίνει υγρασία. Τρίτον, τα ακουστικά. Βαριά, δερμάτινα ακουστικά που πίεζαν τα αυτιά του χειριστή. Δεν υπήρχε οθόνη, δεν υπήρχαν ενδείξεις. Ο στρατιώτης έπρεπε να βασιστεί αποκλειστικά στην ακοή του. Μέσα στα αυτιά του άκουγε έναν συνεχή, μονότονο, υψηλό σιχοβόμβο. Όταν η πλάκα πλησίαζε ένα μέταλλο, η συχνότητα άλλαζε. Ο ήχος γινόταν πιο βαρύς ή πιο οξύς. Ποιος όμως τα κατασκεύαζε αυτά? Στην πλευρά των συμμάχων, η Μεγάλη Επανάσταση έγινε από έναν Πολωνό υπολοχαγό του μηχανικού, τον Ιόουσιφ Κόουζακι. Όταν η Πολωνία έπεσε στους Ναζί, ο Κόουζακι κατέφυγε στη Σκωτία. Εκεί, χρησιμοποιώντας εξαρτήματα από παλιά ραδιόφωνα, σχεδίασε το πολωνικό ανιχνευτή ναρκών, Polish Mine Detector, Type Mark I. Ήταν το πρώτο πρακτικό, φορητό μοντέλο. Ο Κόουζακι, δείχνοντας απίστευτο πατριωτισμό, δεν ζήτησε ποτέ πνευματικά δικαιώματα. Χάρισε το σχέδιο στο Βρετανικό στρατό. Παραγωγή γινόταν σε βρετανικά εργοστάσια κάτω από άκρα μυστικότητα. Στην αντίπερα όχθη, οι Γερμανοί είχαν τα δικά τους μηχανήματα, τα Meininsatzgerät. Κατασκευάζονταν από κολοσσούς της γερμανικής βιομηχανίας, όπως η Siemens και η Telefunken. Οι Γερμανοί, γνωστοί για την τελειομανία τους, έφτιαχναν μηχανήματα με απίστευτη ποιότητα κατασκευής, αλλά ήταν ακόμα πιο βαριά και περίπλοκα. Το μοντέλο Meininsatzgerät 42, WNGRT, ήταν ένα τεχνολογικό θαύμα της εποχής, αλλά απαιτούσε τεράστια συντήρηση. Γιατί χρησιμοποιούνταν? Αποκλειστικά για τον εντοπισμό ναρκών με μεταλλικό περίβλημα. Δεν υπήρχε διαχωρισμός μετάλλων.
Το μηχάνημα δεν μπορούσε να καταλάβει αν κάτω από το χώμα βρισκόταν μια φωνική αντιαρματική νάρκη, μια σιδερένια κονσέρβα, ένα καρφί ή μια σφαίρα. Χτυπούσε σε όλα το ίδιο. Ο χειριστής έπρεπε να έχει νεύρα από ατσάλι. Κάθε φορά που το μηχάνημα σφύριζε, ο στρατιώτης ήξερε ότι το επόμενο εκατοστό μπορούσε να είναι και το τελευταίο της ζωής του. Αυτή η τεχνολογία, όμως, όσο πρωτόγονη και αν φαντάζει σήμερα, είχε ένα τεράστιο πλεονέκτημα λόγω της ισχύως των λιχνιών της. Αν το αντικείμενο ήταν μεγάλο, όπως μια βαριά αντιαρματική νάρκη με κιλά σιδήρου, το μαγνητικό πεδίο εισχωρούσε βαθιά. Πολύ βαθιά. Σε ιδανικές συνθήκες, μπορούσε να δει μεγάλο μέταλλο ακόμα και στα 2 μέτρα κάτω από τη γη. Και αυτό το πλεονέκτημα έμελε να το εκμεταλλευτεί στο έπακρο ένας Έλληνας. Μεταφερόμαστε στα τέλη του 1943. Τα βουνά της Ευρυτανίας είναι πνιγμένα στην καταχνιά και το κρύο. Το χιόνι έχει αρχίσει να πέφτει στα ψηλά περάσματα. Οι Γερμανοί πραγματοποιούν καθαριστικές επιχειρήσεις κατά των ανταρτών. Ο Μιχάλης, ένας 24χρονος χωρικός από ένα μικρό χωριό των Αγράφων, είναι ενταγμένος στο Αντάρτικο. Δεν έχει σπουδάσει, αλλά τα χέρια του πιάνουν. Στο χωριό τον φώναζαν μαστόρι γιατί διόρθωνα από τσακμακόπετρες μέχρι χαλασμένα ρολόγια και παλιά γραμμόφωνα. Είναι νύχτα, μετά από μια φωνική ενέδρα σε μια γερμανική φάλαγγα που προσπαθούσε να περάσει από ένα στενό γεφύρι. Η μάχη έχει τελειώσει. Οι αντάρτες υποχωρούν γρήγορα στα δάση πριν φτάσουν οι γερμανικές ενισχύσεις. Ο Μιχάλης, όμως, μένει λίγο πίσω. Ψάχνει για λάφυρα. Σφαίρες, κάλτσες, κάνα κομμάτι ψωμί. Καθώς προχωρά μέσα στις λάσπες, δίπλα σε έναν αποδογυρισμένο γερμανικό καμιόνι, βλέπει ένα νεκρό Γερμανό στρατιώτη του μηχανικού. Δίπλα του, μισοθαμένο στο βρεγμένο χώμα, βρίσκεται ένα περίεργο αντικείμενο. Ένα μεγάλο, πράσινο μεταλλικό κουτί με δερμάτινους σημάντες και δίπλα ένα μακρύ κοντάρι με μια στρογγυλή πλάκα. Είναι ένα γερμανικό WNGRT. Ένας ανιχνευτής ναρκών. Ο Μιχάλης έχει ακούσει για αυτά τα μηχανήματα από τους μεγαλύτερους. Ξέρει τι είναι. Σκέφτεται γρήγορα. Αυτό το πράγμα βρίσκει σίδερα στο χώμα, ψιθυρίζει στον εαυτό του. Στο μυαλό του δεν έρχονται οι νάρκες. Έρχεται κάτι άλλο. Οι ιστορίες του παππού του για τις κρυμμένες χρυσές λίρες των Τούρκων, αλλά και οι πρόσφατες φήμες για τις ρήψεις των Εγγλέζων, που πετούσαν στους αντάρτες χρυσάφι μέσα σε μεταλλικά δοχεία, πολλά από τα οποία είχαν χαθεί θαυτοί βιαστικά για να μην τα βρουν οι κατακτητές. Με κομμένη την ανάσα, λύνει τους σημάντες από τον νεκρό Γερμανό. Το βάρος είναι ασήκωτο. Το κουτί στην πλάτη του πληγώνει τους ώμους, το κοντάρι γλιστράει στα λασπωμένα του χέρια. Ακούει φωνές από μακριά. Γερμανικά παραγγέλματα. Ο Μιχάλης τρέχει. Πατάει πάνω σε πέτρες, γλιστράει, πέφτει, αλλά προστατεύει το κουτί με το σώμα του. Καταφέρνει να χαθεί μέσα στο πυκνό δάσος της οξιάς. Εκείνη τη νύχτα, σε μια σπηλιά, ανάβει ένα μικρό δαδί. Ανοίγει το μεταλλικό κουτί. Η μυρωδιά της κλεισούρας, του λαδιού και των ηλεκτρονικών εξαρτημάτων γεμίζει τον χώρο. Για τις επόμενες εβδομάδες, ο Μιχάλης κρύβει το μηχάνημα σε μια κρύπτη στο χώμα, τυλιγμένο με λαδόπανα. Μετά από κάθε μάχη, ψάχνει για γερμανικές μπαταρίες. Μαθαίνει μόνος του πώς να το ανάβει. Καταλαβαίνει ότι αν βάλει τις μπαταρίες ανάποδα, οι πολύτιμες λιχνίες θα καούν. Ο πόλεμος τελειώνει. Το 1945 βρίσκει την Ελλάδα ρημαγμένη, αλλά ελεύθερη από τους Γερμανούς. Ακολουθούν τα δύσκολα χρόνια του εμφυλίου και μετά η φτώχεια της δεκαετίας του 50. Ο Μιχάλης έχει επιστρέψει στο χωριό του. Είναι πλέον ένας απλός οικογενειάρχης, ένας γεωργός που παλεύει με την άγονη γη. Όμως, στην αποθήκη του, κάτω από τόνους άχυρα, υπάρχει ακόμα το γερμανικό μυστικό. Βρισκόμαστε στο 1958. Η φτώχεια είναι αβάσταχτη. Τα παιδιά του Μιχάλη χρειάζονται παπούτσια, το σπίτι στάζει. Ο Μιχάλης παίρνει τη μεγάλη απόφαση. Θυμάται εκείνη τη νύχτα του 1944, όταν μια ομάδα ανταρτών είχε δεχτεί αγγλικές λίρες απορρίψει. Θυμάται ότι οι σύντροφοί του, καταδιωκόμενοι από ένα γερμανικό απόσπασμα, είχαν θάψει βιαστικά ένα μεταλλικό κουτί κοντά σε ένα παλιό, μισογκρεμισμένο ξοκλήσι του Αγίου Νικολάου, ψηλά στο βουνό. Οι περισσότεροι από εκείνους τους αντάρτες δεν έζησαν για να δουν το τέλος του πολέμου. Ο Μιχάλης ήταν ο μόνος που ήξερε την τοποθεσία. Ή μάλλον, την περίπου τοποθεσία. Περιοχή γύρω από το ξοκλήσι ήταν γεμάτη βράχια, πουρνάρια και πυκνή βλάστηση. Χωρίς μηχάνημα,
θα έπρεπε να σκάψει ολόκληρο το βουνό. Είναι ένα φεγγαρόλου στο βράδυ του Οκτώβρη. Ο Μιχάλης φορτώνεται το βαρύ σακίδιο. Οι μπαταρίες που χρησιμοποιεί είναι πατέντα δική του, φτιαγμένες από στοιχεία παλιών μπαταριών αυτοκινήτου που κατάφερε να βρει στην πόλη. Το μηχάνημα ζυγίζει σχεδόν 15 κιλά. Φτάνει στο ξοκλήσι. Το σκοτάδι είναι πηχτό. Ανάβει το διακόπτη. Οι λιχνίες φέγγουν αμυδρά μέσα από τις γρίλες του κουτιού. Ο Μιχάλης βάζει τα βαριά ακουστικά. Ο ήχος στα αυτιά του είναι μονότονος. Αρχίζει να περπατά, κουνώντας την πλάκα δεξιά και αριστερά, λίγα εκατοστά πάνω από το χώμα. Περνάει 1 ώρα. Τίποτα. Τα χέρια του έχουν μουδιάσει από το βάρος του κονταριού. Η μέση του κοντεύει να σπάσει. Το μηχάνημα δεν έχει διαχωρισμό. Κάθε τόσο, ο ήχος δυναμώνει. Ο Μιχάλης κάβει με την αξίνα, μόνο και μόνο για να βρει ένα σκουριασμένο πέταλο αλόγου, μια σφαίρα από Μάουζερ, ένα κομμάτι από γερμανική οβίδα. Η απογοήτευση τον κυριεύει. «Χάνω την ώρα μου», σκέφτεται. Το μηχάνημα χάλασε. Είναι παλιό. Αποφασίζει να κάνει μια τελευταία προσπάθεια πίσω από το ιερό του ναού, εκεί όπου υπήρχε μια μεγάλη, αιωνόβια βελανιδιά. Πλησιάζει τη ρίζα του δέντρου. Ξαφνικά, ο ήχος στα ακουστικά αλλάζει δραματικά. Δεν είναι απλό σφύριγμα. Είναι ένα βαθύ, δυνατό, ουρλιαχτό που του τρυπάει τα αυτιά. Ο Μιχάλης παγώνει. Το σήμα είναι τεράστιο. Αυτό σημαίνει 2 πράγματα: ή ότι το μέταλλο είναι πολύ κοντά στην επιφάνεια, ή ότι είναι πολύ μεγάλο και θαμμένο βαθιά. Παίρνει την αξίνα και αρχίζει να σκάβει. Το χώμα είναι σκληρό, γεμάτο ρίζες. Σκάβει μισό μέτρο. Τίποτα. Ο ήχος επιμένει, γίνεται ακόμα πιο δυνατός. Σκάβει 1 μέτρο. Το κορμί του είναι λουσμένο στον υδρότα. Στο 1 μέτρο και 80 εκατοστά, σχεδόν 2 μέτρα κάτω από τη γη, εκεί όπου οι ρίζες της βελανιδιάς είχαν δημιουργήσει μια φυσική κρύπτη, η αξίνα χτυπάει σε κάτι σκληρό. Ο χτύπος δεν είναι πέτρα. Είναι μέταλλο. Ο Μιχάλης πέφτει στα γόνατα. Σκάβει με τα νύχια του. Στο φως του φεγγαριού εμφανίζεται ένα σκουριασμένο, πράσινο μεταλλικό κουτί πυρομαχικών της Wehrmacht. Το κουτί που είχαν θάψει οι αντάρτες. Το παλιό γερμανικό μηχάνημα, με τις πανίσχυρες λιχνίες του, είχε καταφέρει να διαπεράσει 2 μέτρα πυκνού χώματος και ριζών. Με τρεμάμενα χέρια, σπάει τη σκουριασμένη ασφάλεια με την αξίνα. Ανοίγει το καπάκι. Μέσα, τυλιγμένη σε ένα λαδωμένο πανί, βρίσκεται μια ασημένια, χειροποίητη ταμπακέρα της εποχής του 19ου αιώνα. Ένα συλλεκτικό κομμάτι, σκαλισμένο στο χέρι με έναν δικέφαλο αετό. Ο Μιχάλης ανοίγει την ταμπακέρα. Το εσωτερικό της είναι γεμάτο. Δεκάδες χρυσές λίρες Αγγλίας, με το πρόσωπο του βασιλιά Γεωργίου, λάμπουν στο σκοτάδι. Ήταν η σωτηρία της οικογένειάς του. Ο Μιχάλης δεν έγινε πλούσιος με την έννοια της επίδειξης. Ήταν έξυπνος άντρας. Πουλούσε 1 λίρα κάθε λίγους μήνες στην πόλη, κρυφά, για να στηρίξει το σπίτι του, να σπουδάσει τα παιδιά του, να τους δώσει μια καλύτερη ζωή. Όμως, το μηχάνημα δεν το πέταξε ποτέ. Το θεωρούσε το τέμ της τύχης του. Το κράτησε καθαρό, λαδωμένο, σαν ένα ιερό κοιμήλιο του πολέμου. Τα χρόνια πέρασαν. Ο Μιχάλης έφυγε από τη ζωή γέρος, γεμάτος αναμνήσεις. Πριν πεθάνει, φώναξε τον εγγονό του, τον Μιχάλη τον νεότερο. «Αυτό το κουτί», του είπε με τρεμάμενη φωνή, δείχνοντας την αποθήκη, «μου έσωσε τη ζωή στον πόλεμο και μας έθρεψε στη φτώχεια. Μην το δώσεις σε κανέναν. Αυτό το μηχάνημα ξέρει να ακούει τη γη». Βρισκόμαστε στο σήμερα. Έτος 2026, σε ένα ορεινό χωριό της κεντρικής Ελλάδας, μέσα σε ένα πέτρινο κελάρι, το πράσινο κουτί της Siemens με την επιγραφή Mine Adzerat βρίσκεται ακόμα εκεί. Ο εγγονός του Μιχάλη το έχει διατηρήσει σε άριστη κατάσταση. Παλιές μπαταρίες έχουν αντικατασταθεί με μια σύγχρονη πατέντα από μπαταρίες λιθίου που δίνουν την ίδια ακριβώς τάση στις αρχαίες γυάλινες λιχνίες. Πολλοί φίλοι του, σύγχρονοι χρυσοθύρες με μηχανήματα των 5.000 ευρώ, γελούν όταν το βλέπουν. Του λένε, «Τι το κουβαλάς αυτό το πράγμα? Είναι βαρύ, δεν έχει οθόνη, δεν ξεχωρίζει το σίδερο από το χρυσό». Όμως ο Μιχάλης ο νεότερος χαμογελάει. Γιατί ξέρει κάτι που αυτοί αγνοούν. Τα σύγχρονα ψηφιακά μηχανήματα στέλνουν περίπλοκα σήματα που φιλτράρονται από μικροεπεξεργαστές.
Αν το έδαφος έχει πολλά μεταλλεύματα ή αν το αντικείμενο είναι πολύ βαθιά, ο υπολογιστής του σύγχρονου ανιχνευτή μπερδεύεται και το απορρίπτει ως θόρυβο. Το παλιό γερμανικό μηχάνημα του 1940, όμως, δεν φιλτράρει τίποτα. Η ισχύς των λιχνιών του εκπέμπει ένα πρωτόγονο, ακατέργαστο και πανίσχυρο μαγνητικό πεδίο. Αν εκεί κάτω, στα 2 μέτρα βάθος, υπάρχει ένα μεγάλο μεταλλικό κυβότιο, μια παλιά κρύπτη των ανταρτών ή ένα ξεχασμένο όπλο, το μηχάνημα του 1940 θα ουρλιάξει. Δεν θα νοιαστεί για τα μεταλλεύματα του εδάφους. Θα σου πει την αλήθεια. Και ποιος ξέρει. Ίσως κάποια βράδια, στα ίδια εκείνα βουνά, κάτω από τη σκιά των ίδιων δέντρων, ο ήχος των ηλεκτρονικών λιχνιών να αντυχεί ξανά. Μια γέφυρα ανάμεσα στο 1940 και το σήμερα. Ένας ανιχνευτής θανάτου που έγινε ανιχνευτής ζωής. Αυτή ήταν η ιστορία του σιδερένιου γίγαντα του 1940. Αν βρισκόσασταν στη θέση του Μιχάλη, θα ρισκάρατε τη ζωή σας για να πάρετε ένα τέτοιο μηχάνημα από το πεδίο της μάχης. Και τελικά, πιστεύετε ότι τα παλιά, πρωτόγωνα μηχανήματα έχουν ακόμα θέση στο κυνήγι των χαμένων θησαυρών της πατρίδας μας? Γράψτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια από κάτω. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, εγγραφείτε στο κανάλι, subscribe και πατήστε το καμπανάκι για να μην χάσετε τις επόμενες ιστορίες που κρύβει η ιστορία και το ελληνικό χώμα. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά και να θυμάστε, η ιστορία κρύβεται εκεί που δεν την περιμένει κανείς.